Καθώς τελειώνει ο προεκλογικός αγώνας, συχνά αναρωτιόμαστε αν θα πάμε να ψηφίσουμε. Αν αξίζει τον κόπο η ψήφος μας, αν θα αλλάξουν πράγματα, αν θα αναδειχθούν νέα πρόσωπα. Ένα είναι σίγουρο. Τίποτα δεν θα αλλάξει και τίποτα νέο δεν θα αναδειχθεί εάν επιλέξουμε την εύκολη εποχή και την ανέξοδη κριτική. Αν λοιπόν θέλουμε ανανέωση και βελτίωση, αυτά θα έρθουν μόνο συμμετέχοντας και ψηφίζοντας όσους και όσες έχουν να προσφέρουν αυτό το κάτι παραπάνω που αυτή τη στιγμή χρειάζεται ο τόπος. Το να τους εντοπίσουμε δεν είναι κάτι δύσκολο, θα πρέπει όμως και να τους εμπιστευτούμε. Σκεφτόμενοι ότι είναι καλύτερα να επιλέγουμε κάποια πρόσωπα επειδή έχουν αναγνωρισμένη αξία, παρά επειδή μας είναι απλώς γνώριμα. Είμαι ο Φάνης Ουγγρίνης και ζητώ την ψήφο εμπιστοσύνη σας για έναν καλύτερο Δήμο Πλέος Χωτιάτη με το συνδυασμό του Ιγνάτιου Καϊτεζίδη.